Οι πράσινες, οι κόκκινες. Τι χρωματάκι θα βάλουμε πάνω? Ένα κέικ που μοσχοβολάει Χριστούγεννα. Σκάει στο δόντι και είναι το κάτι άλλο. Χριστουγεννιάτικο κέικ. Μοσχοβολάει αρώματα, είναι πανεύκολο και να το φτιάξετε όλοι για τα πρωινά σας, για τους καφέδες σας. Είναι πολύ απλό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μαλακό βούτυρο στο μίξερ, να χτυπηθεί, να αφρατέψει μαζί με τη ζάχαρη μέχρι να γίνει κρέμα. Θέλω κάθε φορά που χτυπάτε κάτι στο μίξερ να σκάβετε. Και πάμε πάλι. Μόλις αφρατέψει καλά το βούτυρο με τη ζάχαρη και γίνει κρέμα και λιώσει η ζάχαρη, ένα-ένα μέσα τα αυγά. Όλα τα υλικά μου είναι σε θερμοκρασία δωματίου για να γίνει ωραίο το κέικ. Όλα τα υλικά τα έχεις μπροστά σου ζυγισμένα, μετρημένα και είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ανάβω το φούρνο μου. Τον ανάβω κιόλας. Στους 170 στις αντιστάσεις, στην κάτω σχάρα θα ψήσω. Αν ψήσεις αέρα θα βάλεις μεσαία σχάρα 160 και θέλει περίπου 10 λεπτά λιγότερο. Κανονικά στις αντιστάσεις παίρνει μία ώρα ψήσιμο. Ποτέ μα ποτέ δεν θα βγάλεις ένα κέικ εάν δεν βάλεις ένα μαχαίρι στην καρδιά του και αυτό να βγαίνει καθαρό από ζύμη. Ωραία, ένα-ένα τα αυγά μέσα στο βούτυρο με τη ζάχαρη. Κάθε φορά που βάζω ένα αυγό, περιμένω να το πιει το μείγμα, να μην το βλέπω και μετά προσθέτουμε το επόμενο. Σκάβουμε το μίξερ όποτε βλέπουμε ότι κολλάει το μείγμα στα τυχώματα. Πάντα σκάβουμε το μίξερ, είναι βασικό αυτό που σας λέω. Κοιτάξτε πόσο μείγμα μένει επάνω, άρα θέλει να το σκάψουμε και να το ξαναρίξουμε μέσα και να χτυπήσουμε μέχρι να ομογενοποιηθεί πλήρως. Προσθέτουμε και το γιαούρτι μας. Ρίχνω τη βανίλια μου, υγρή ή βανιλίνη ό,τι έχετε. Θέλω το ξύσμα του πορτοκαλιού. Θέλω και το χυμό του πορτοκαλιού. Χυμό από ένα ζουμερό πορτοκάλι. Θέλω τώρα λίγο κονιάκ, λίγο λικέρ πορτοκάλι ό,τι έχετε, μαζί με τη σόδα. Το ανακατεύω έτσι καλά να διαλυθεί η σόδα. Και τη ρίχνουμε στο μείγμα. Και το υπόλοιπο κονιάκ. Θα ρίξω μια πρεζούλα αλάτι και είναι η ώρα για τα μπαχαρικά μου. Κανέλα, τριμμένο τζίντζερ, μοσχοκάριδο και γαρίφαλο. Το αλεύρι μου μαζί με το μπέικιν. Ανακατεύουμε μία και ρίχνουμε σιγά σιγά στο μείγμα μας. Χαμηλώνω και stop. Ένα ωραίο απαλό ανακάτεμα όλα τα υλικά μου. Να πάρω ό,τι έχει γύρω γύρω. Και ομό είναι τέλειο. Με τη σπάτουλα ένα τελευταίο σκάψιμο, έτσι. Να πάρω ό,τι έχει γύρω γύρω στα τυχώματα. Και πάμε τώρα να ρίξουμε μέσα. Αυτό είναι προαιρετικό, αν θέλετε το βάζετε, είναι φανταστικό, του πάει τέλεια, σκάει στο δόντι και είναι το κάτι άλλο. Είναι φρουί γκλασέ, διάφορα φρουτάκια. Κίτρινα φρούτα και κεράσι. Ό,τι σας αρέσει βάζετε. Μπορείτε να βάλετε καρύδια, μπορείτε να βάλετε σταφίδες. Ένα ανακάτεμα να μπουν όλα τα υλικά μέσα. Και πάμε για τη φόρμα μας. Μαλακό βούτυρο και αλήφω πολύ καλά όλη τη φόρμα. Πολύ καλά, παντού και εδώ, στα πλαϊνά. Η φόρμα μου είναι 21 εκατοστά
η ακτίνα της με 11 εκατοστά το ύψος της. Θέλω μια βαθιά φόρμα. Καλά, καλά, παντού, παντού και εδώ πάνω θα ξεχυλήσει το κέικ. Αλευρώστε μου καλά τη φόρμα και τινάξτε καλά τη φόρμα. Θα κρατήσει όσο αλεύρι χρειάζεται. Γυρίστε την έτσι, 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 να πάει παντού, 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 έτσι. Και τινάξτε. Κράτησε όσο ήθελε. Βάζω το κέικ μου κουταλιά μέσα και ψήνω στους 170 στην κάτω σχάρα στις αντιστάσεις σχεδόν για μια ολόκληρη ώρα. Ένα κέικ που μοσχοβολάει Χριστούγεννα. Πατήστε λίγο να φύγει ο αέρας και ισιώστε μου ελαφρά την επιφάνεια με τη σπάτουλα. Ψήστε για μια ολόκληρη ώρα μέχρι να φουσκώσει, να ροδίσει και να ξεκολλήσει από τα τυχώματα. Εδώ έχω ένα μπεν μαρί καταπληκτικό. Έχω βάλει μέσα λίγη βανίλια υποβρύχιο. Μόλις ζεσταθεί στο μπεν μαρί θα γίνει το πιο ωραίο και εύκολο γλάσο για όλα τα γλυκά σου. Το σφραγίζεις καλά και μπαίνει στο βραστό νερό. Και όση ώρα γίνεται το μπεν μαρί, μπορείτε και να αχνίσετε το κέικ. Ο πιο εύκολος τρόπος όμως για να κάνεις γλάσο είναι αυτός. Η βανίλια υποβρύχιο σε μπεν μαρί να λιώσει και να περιχύσεις το κέικ σου. Αλλιώς μπείτε στο αργυρό.gr και βρείτε φανταστικές συνταγές για γλάσο και το Royal Icing που είναι καταπληκτικό. Έχω βγάλει το κέικ από το φούρνο και το έχω αφήσει να κρυώσει ελαφρά για να μπορέσω να τον αποδογυρίσω. Όταν βγάζω το κέικ μου πάντα το αφήνω 10 λεπτά να σταθεί επάνω στον πάγκο μου. Έτσι, γιατί καίει ακόμα. Είπαμε ότι κρύωσε λίγο, αλλά δεν είναι και τελείως κρύο. Εδώ να το πιάσω έτσι, έτσι. Ξεφορμάρεται κατευθείαν, ξεκολλάει αμέσως, γιατί η φόρμα μου είναι αντικολλητική και εγώ με λίγο. Το βγάζω, λογικά έχει λιώσει, δεν το θέλω και τελείως λιωμένο, θέλω απλά να είναι πιο ρευστό. Δεν καίει, αυτό μπορείς να το πιάσεις. Ωραία. Και μπορείτε να γαρνίρετε με διάφορα καραμελάκια χρωματιστά. Οι πράσινες, οι κόκκινες. Τι χρωματάκι θα βάλουμε πάνω? Καραμελάκια πράσινα, καραμελάκια κόκκινα. Σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο, δεν είναι το κέικ? Περίμενε, σου έχω και άλλα καραμελάκια. Και λίγα ωραία ζαχαρωτά. Χριστουγεννιάτικο κέικ φανταστικό. Να το φτιάξετε να μοσχοβολάει το σπίτι Χριστούγεννα. Να είστε καλά, χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Και μην ξεχνάτε subscribe, like και comment. Αντικολλητική ατσάλινη φόρμα για κέικ terrestrial. Κατασκευασμένη από ατσάλι για να διαχέεται σωστά η θερμότητα και να ψήνονται ομοιόμορφα όλα τα κέικ σας.